Λοιπόν, το τελευταίο βίντεο της βραδιάς, η σόμπα είναι στην τρίτη σκάλα, έτσι. Σαν λεπτό λίγο να ανάψουμε το φως, να δείτε και τη φλόγα. Τρίτη σκάλα, full, pellet, golden nuggets, αδειάζει. Πάμε να δούμε λίγο και το φίλτρο. Λοιπόν, φίλτρο, είμαστε εδώ, τρίτη σκάλα. Το χαρτί είναι αυτό εδώ, σωματίδια 0, καπνός, δόξα τω Θεώ 0, το χρώμα του νερού ψηλό γκρι έγινε το φιλατεράκι του, η σύνδεσή του. Βάζω πάλι το χαρτάκι. Νομίζω ότι θα πρέπει να τη σβήσω, παιδιά, γιατί έχει υπερβολική θέση στο σπίτι. Ξανά λίγο το νερό, το μπουράκι του, χωρίς καπνούς, over.